Σου αρέσει να μεταμορφώνεις χώρους? Έχεις φαντασία, αισθητική και πρακτικό μυαλό? Μήπως σκέφτεσαι το επάγγελμα του διακοσμητή? Ο διακοσμητής εσωτερικών χώρων σχεδιάζει, οργανώνει και αισθητικά διαμορφώνει εσωτερικούς χώρους, κατοικίες, καταστήματα, επαγγελματικούς χώρους και άλλους, με στόχο τη λειτουργικότητα, την άνεση και την αισθητική αρμονία. Στον τομέα εφαρμοσμένων τεχνών του 5ου ΕΠΑΛ Ηρακλείου μπορείς να κάνεις το πρώτο βήμα. Με ειδικότητα στη διακόσμηση εσωτερικών χώρων, αποκτάς δεξιότητες που συνδέονται με επαγγέλματα όπως αρχιτεκτονική εσωτερικού χώρου, σχεδιασμός επίπλων, σκηνογραφία. Υπάρχει η δυνατότητα συνέχισης των σπουδών σου σε ανώτατα εκπαιδευτικά ιδρύματα, όπως το Τμήμα Εσωτερικής Αρχιτεκτονικής ή και άλλες σχολές του Πανεπιστημίου Δυτικής Αττικής, σε τμήματα αρχιτεκτονικής, όπως επίσης και σε άλλα πανεπιστημιακά ιδρύματα. Αν διαθέτεις δημιουργική σκέψη, καλλιτεχνική ευαισθησία, συνθετική ικανότητα και χωρική αντίληψη, τότε αυτός ο χώρος είναι φτιαγμένος για σένα. Ξεκίνα από το 5ο ΕΠΑΛ Ηρακλείου, τομέας εφαρμοσμένων τεχνών. Η δημιουργία ξεκινά εδώ.